αρχικά για να χειριστείς την οποιαδήποτε κατάσταση πρέπει να την αναγνωρίσεις ο ίδιος. Πάντα είναι πιο εύκολος ο δρόμος του φεύγω παρά του να μείνω. Κάμουσε να πιστεύεις ότι είσαστε πολλά ταιριαστοί. Κάμουσε όντως μπορεί να ξεφεύγουν και τύπου να σου δείχνουν ότι όντως θαυμάζουν σε από την αρχή. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα επεισόδιο της Brain Talks, το κανάλι που δίνει τροφή στο μυαλό σας μία φορά την εβδομάδα. Σήμερα θα συζητήσουμε ένα πολύ ιδιαίτερο θέμα, το οποίο νομίζω ότι περισσότερος κόσμος, αν δεν είναι και όλος, το έχει, αλλά δεν το συζητά ποτέ ή δεν το ξέρει ότι το έχει ποτέ. Βοήθεια μας σήμερα θα είναι η Ιωάννα, η οποία, ποια είναι η Ιωάννα, θα μας το πει η ίδια. Είμαι η Ιωάννα, είμαι εκπαιδευόμενη κλινική ψυχολόγος. Βρίσκομαι στο τρίτο έτος στο σπουδό μου. Κάνω την πρακτική μου στη Λεμεσό. Βρίσκομαι στο σύνδεσμο με άτομα με άνοια στην Ιθάκη και στο Cyprus College ως κλινική ψυχολόγος. Τέλεια! Θέλεις να μας πεις σήμερα ποιο είναι το κύριο θέμα που θα ήθελες να συζητήσουμε? Εγώ ίδια. Είχαμε πει ότι να συζητήσουμε τον ναρκισσισμό. Ναι, ωραία. Okay. Πού ξεκινά τούτη συζήτηση? Πώς θα ξεκινήσει? Να αναφέρουμε πώς είναι ή τι είναι. Θέλεις να ξεκινήσουμε από τούτο? Θέλεις να ξεκινήσουμε γιατί ξεκίνησε τώρα τα τελευταία χρόνια να γίνεται μια τύπου επιδημία ο ναρκισσισμός? Ναι. Θέλεις. Να ξεκινήσουμε με το πώς, βλέποντας ότι αυξάνεται το θέμα, αυξάνεται το πρόβλημα. Πρόβλημα ή εμπάθηση, ρε? Εξαρτάται. Υπάρχουν φορές που γίνεται διαταραχή, υπάρχουν στιγμές όμως που είναι πρόβλημα, αλλά αντιθέτως όλοι πολύ λίγο φέρουμε ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά στην προσωπικότητα μας. Όταν γεννηθούμε, ας πούμε. Ναι. Τώρα, γιατί ξέφυγε η κατάσταση και αναφέρνουμε όπου σταθούμε και όπου βρεθούμε ότι κάποιος είναι ναρκισσιστής κλπ. Χαρακτηρίζω έναν άτομο ναρκισσιστή, το οποίο έγινε και μια από τις που τις μεγαλύτερες βασικά και πιο δελεαστικές προσβολές της σημερινής εποχής. Να αποκαλώ κάποιον ναρκισσιστή. Δηλαδή, εν η τάση μου να βάλω ετικέτα σε έναν άτομο ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος είναι ναρκισσιστής γιατί φέρεται με έπαρση. Έτσι έγινε έναν αντικείμενο παρεξήγησης τέλος πάντων η έννοια του ναρκισσισμού, γιατί εξισώνουμε το με έναν άνθρωπο ο οποίος φέρεται με πολλά υψηλών εγωισμών ή έχει πάρα πολύ έντονη αυταρέσκεια. Άρα, ξεκινά μας που το 0. Ωραία. Ωστόσο, ο ναρκισσισμός μια έννοια η οποία πάντα προϋπήρχε. Απλά τη συγκεκριμένη στιγμή γίνεται μια σύγχρονη πανδημία, μια μικρή επιδημία, όχι πανδημία, συγγνώμη, ως αποτέλεσμα της κοινωνικής μετάβασης που βιώνουμε εμείς οι σημερινοί. Και τι εννοώ κοινωνική μετάβαση? Αν σκεφτούμε την κοινωνική μετάβαση που βιώνουμε εμείς ήδη, που τη δέσμευση που είχαμε στο συλλογικό, με την εστίαση που έχουμε τώρα στο άτομο. Δηλαδή, εάν σκεφτούμε πώς ήταν οι άνθρωποι πριν, πώς λειτουργούσαν πριν, πόσο κοντά ήταν ο ένας με τον άλλον, πόση αλληλοβοήθεια υπήρχε, αλληλοσυμπόνια. Με το τι κάνουμε εμείς τώρα, που το μόνο που κάνουμε είναι να ασχολούμαστε με το πώς είμαι εγώ, τι θέλω εγώ και πώς είμαι σαν άτομο εγώ, πολλά φυσιολογικό να αναπτυχθεί ο ατομικισμός. Άρα, με την άνοδο της κατάστασης του ατομικισμού, με τη μείωση των κοινωνικών νόρμων, με την άνοδο της τεχνολογίας, τα πλέον δημοφιλή μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έκαναν ακόμα πιο δύσκολο το δρόμο για τη βασική ανάγκη του ανθρώπου για ουσιαστική σύνδεση, με αποτέλεσμα να εστιάζεται στον εαυτό του, στο άτομο του. Άρα το που μας λέει τώρα είναι ότι πάντα υπήρχε, απλά τώρα επειδή... Βασικά, να σου πω εντός πώς το αντιληφθήκα εγώ το που μου είπες. Ουσιαστικά τώρα πες μας ότι πάντα υπήρχε ο ναρκισσισμός,
Εν αναγνωρίζεται ποτέ, όχι εν αναγνωρίζεται ποτέ, αναγνωρίζεται από κάποια άτομα, αλλά πλέον αυξήθηκε τόσο πολλά λόγω του ότι υπάρχουν τα κοινωνικά δίκτυα τα οποία δείχνουν τον εαυτό τους συνέχεια, δηλαδή προκαλούν. Εννοούσα ότι εκτός είναι ένας πράγοντας τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Απλά ήθελα να σου δω να καταλάβεις πώς επίαμε που το να μην αναγνωρίζουμε τον αρκισμό, γιατί αν το πάρουμε τον αρκισμό, σκέφτουν λίγο τον Χίτλερ. Ναι. Σκέφτουν ποιος ήταν. Σκέφτουν τι έκαμνε και αν γνωρίζουμε την προσωπικότητα του Χίτλερ, μπορούμε να αντιληφθούμε πάρα πολλά χαρακτηριστικά που φέρουν ναρκισιστικά μέσα. Απλά δίναμε τόσο πολύ σημασία. Τώρα που εστιάζουμε στο εγώ μας, που είμαστε παραπάνω να ασχοληθούμε με τον εαυτό μας κλπ. Είναι πολύ φυσιολογικό να βλέπουμε κάποια χαρακτηριστικά και να λέμε άντουας είναι ναρκισιστής. Αλλά η ετικέτα του ναρκισιστή δεν εξιζώνεται με καμία δύναμη με το έχει εγωισμό, άρα είναι ναρκισιστής. Είναι ένα σύνολο, ας πούμε, χαρακτηριστικών. Εξάλλου, όλοι ανεξαιρέτως φέρουμε ναρκισιστικά χαρακτηριστικά στην προσωπικότητα μας. Φυσιολογικό στάδιο της ανάπτυξής μας. Η αγάπη προς τον εαυτό μας, η έντονη κυρίως αγάπη, γιατί μιλούμε για ναρκισιστικά χαρακτηριστικά, στα πρώτερα στάδια της ζωής μας συγκαταλέγεται στη φυσιολογική ανάπτυξη μιας υγιής ψυχοσεξουαλικής προσωπικότητας. Τώρα, το πώς το βιώνει ο κάθε ένας, το πώς το περνά το στάδιο, εν τούτον που το κάνει να κάποιος άνθρωπος να έχει πιο υψηλά ναρκισιστικά χαρακτηριστικά και κάποιος άλλος να μην έχει καθόλου. Ή κάποιος άλλος να βρίσκεται στον balance, που τούτον είναι το υγιές. Πολλά πράγματα, ρε Ιωάννα. Να σε ρωτήσω, καταρχάς να θυμίσουμε στο κοινό ότι ο στόχος μας σαν κανάλι είναι ότι πάντα υπάρχει ο ανειδικευτός που είμαι εγώ και μπροστά μας έχουμε κάποιον πιο ειδικευμένο ή top ειδικευμένο, που μπορεί να απαντήσει τα ερωτήματα μας στους ανθρώπους που μπορούν να αντιληφθούν πάρα πολλά καλά τον που λες. Εγώ νομίζω ότι τούτον το θέμα έχει ξεκινήσει πάρα πολλά να γίνεται ένα trend δικαιολογίας. Αν ρωτήσεις κάποιον, ας πούμε, βαρέθηκατε ρε, δεν τα χωρίσετε ρε, βαρέθηκατε ρε, ναρκισισμό όλη μέρα, μόνο εγώ και εγώ. Εν τούτα τα πράγματα τα οποία ακούεις τα από εκεί, μετά ακούεις τα από τα και εντάξει, ή ούλοι είμαστε ή πιάμε το και λίγο σαν δικαιολογία και πάει το θέμα έτσι γίνεται λίγο πιο συνηθές, ας πούμε, να πεις ότι τελειώνει η συζήτηση. Αν πεις του άλλου είναι εγωίστρια, κάνει τούτα και τούτα, να σου πει άλλος καλά έκαπες ρε, εν πά να μην ισχύει τίποτε, ας πούμε. Οπότε, αν δεν μπορούσες να περιγράψεις τον ναρκισισμό σε έναν 5χρονο, είμαι 5 χρόνων τώρα, εξήγα μου ακριβώς τι είναι. Δηλαδή, πέ μου πώς να καταλάβω σαν ένας απλός άνθρωπος που δεν έχει καθόλου θέματα, όχι θέματα έχω πολλά, που έχω πολλά, δεν έχει καθόλου ιδέα που ψυχολογία, πώς μπορείς να εξηγήσεις κάποιου με 5 γραμμές. Τούτον και τούτον σημαίνει ότι γίνεται τούτον, ας πούμε. Εκτός που το ότι κυκλοφορεί σαν δικαιολογία, είπα σου, σαν την κατάθλιψη, δηλαδή ένας άνθρωπος βλέπεις τον και δεν έχει όρεξη να κάνει τίποτε. Έχει κατάθλιψη εντός άνθρωπος. Είναι ένα σύνολο για να έχω κατάθλιψη. Το ίδιο είναι ο ναρκισισμός. Είναι ένα σύνολο χαρακτηριστικών που απλά σε κάποιους ανθρώπους είναι πιο υψηλά τα επίπεδα του και κάποιους άλλους πιο χαμηλά. Περιπτώσεις που έχουμε πιο υψηλά επίπεδα να το πάρουμε εκτός διαταραχής. Κατά ανάγκη δεν υπάρχει λόγος για διαταραχή. Είναι ένα μείγμα χαρακτηριστικών. Και ποια είναι τα χαρακτηριστικά που βλέπουμε σε έναν ναρκισιστή. Λοιπόν, το πρώτο χαρακτηριστικό είναι ότι είναι ένα άτομο το οποίο διαθέτει μια μεγαλειώδης αίσθηση για τη σπουδαιότητα του εαυτού του. Δηλαδή, μεγαλοποιεί τα επιτεύγματα του, τα κατορθώματα του, που στην τελική μπορεί να μην είναι τόσο μεγάλα. Επίσης, απαιτεί υπερβολικό θαυμασμό που τους υπόλοιπους, που τους γύρω του, που τις σχέσεις του, με οποιοδήποτε συναναστρέφεται. Είναι έναν άτομο το οποίο νιώθει, έχει την αίσθηση ότι είναι έναν εξαιρετικό και μοναδικό άτομο και χρήζει ειδική μεταχείριση από τους άλλους και περιμένει και προσδοκεί κιόλας ότι οι άλλοι να συμμορφωθούν αυτόματα στα δικά του. Επίσης, είναι έναν άτομο που έχει πάρα πολύ έντονη την έλλειψη συναίσθησης. Η έλλειψη συναίσθησης, μιλώντας καθαρά για την συναίσθηση, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό το οποίο πρέπει να έχουμε ως ανθρώποι για να προχωρήσουμε στη ζωή μας, για να έχουμε σχέσεις φιλικές, ρομαντικές. Οπότε, η έλλειψη συναίσθησης, το να μην μπορώ δηλαδή να αναγνωρίσω ή να ταυτιστώ με τα συναισθήματα που νιώθει ο άλλος απέναντι μου, να μπω δηλαδή στα παπούτσια και να πω
οκ, ένιωσε το πράγμα τώρα, ας πούμε, και εγώ το έκανα να νιώσει. Πολλά φυσιολογικό. Okay. Επίσης, έναν άτομο το οποίο ασχολείται πάρα πολλά με τον εαυτό του. Έχει ιδιαίτερες φαντασιώσεις, δύναμης, επιτυχίας, ευφυΐας, ομορφιάς. Okay. Επίσης, χρησιμοποιεί πάρα πολλές φορές διαπροσωπικές εκμεταλλεύσεις. Εκμεταλλεύεται τους άλλους για να πετύχει στόχους δικούς του. Okay. Οπότε, το μείγμα χαρακτηριστικών κάνει τον ναρκισισμό. Εν κάνει τον ναρκισισμό απλά ο εγωκεντρισμός. Εν κάνει τον ναρκισμό απλά έχει έλλειψη συναίσθησης. Τούτον το μείγμα των χαρακτηριστικών όμως κάνει τον ναρκισισμό. Οπότε, ας σταματήσουμε λίγο να τα απελώνουμε και να βάλουμε ετικέτα του τύπου ασχολήθηκε μόνο με τον εαυτό του, με σκεφτήκε εμένα να ναρκιστείς. Ενώ, βλέπουμε το χαρακτηριστικό σε έναν άτομο. Τι άλλο όμως κάνει? Έχει και άλλα στοιχεία που δείχνουν το πράγμα. Μπορεί ένας ναρκιστής να είναι λίγο ναρκιστής και πολλά ναρκιστής, ας πούμε. Ναι. Άρα, τούτον τον balance που πες πριν, σαν άτομο, εσύ, ας πούμε, προσωπικά, που γνωρίζεις, έχεις τις γνώσεις και μπορείς να τις εκμεταλλευτείς και να τις βάλεις σε πράξη, ας πούμε. Ποιο είναι το πρώτο βήμα που κάνεις για να πεις ότι, κοίταξε, Ιωάννα, έχεις τα δεδομένα δαμέ, με τα δεδομένα που έχω τώρα τη στιγμή την εβδομάδα, δεν ήσουν πάρα πολλά, ή μάλλον είσαι πάρα πολλά ναρκισίστρια. Σβήστε ρε. Ξανά, ναρκισίστρια. Οκ. Ή σε την περίπτωση ήσουν πάρα πολλά και πρέπει να το σταματήσεις. Ποιο είναι το εγχειρίδιο που κάνετε εσείς σαν εκπαιδευόμενοι ψυχολόγοι, ας πούμε, για να το λειτουργάτε και να το χρησιμοποιάτε για να γίνετε καλύτεροι, ας πούμε? Δηλαδή, τώρα θέλεις να μου πεις ποια στοιχεία βλέπω πάνω μου για να καταλάβω τι... Ας σου το πω αλλιώς. Έτυχες σου ποτέ να μαλώσεις με κάποιον σε οποιαδήποτε ηλικία και μετά που να πάεις πίσω να λύσεις, πρέπει να του πω και τούτο. Και αν που πούμε έτσι, πρέπει να του πω και τούτο. Και αν που πούμε έτσι, η καλύτερη απάντηση αν τούτη, δεν ήμουν σωστή. Ήμουν πολλά θυμωμένος και δεν έκανα καλή απάντηση. Το ίδιο πράγμα μπορούμε να κάνουμε και με τις συμπεριφορές μας, να κάνουμε reflect την συμπεριφορά που έκαναμε και να πούμε ότι δεν ήμουν πολλά καλός σήμερα, ρε. Ήμουν ναρκιστής σήμερα. Δεν έπρεπε να χειριστώ έτσι την κατάσταση. Δεν έχει να κάνει με το μια μέρα να είμαι ναρκισιστής και την άλλη μέρα να είμαι ναρκισιστής. Τούτο που λέει σε μια κατάσταση η οποία έφερε σε ένα σημείο να απαντήσεις με τον τρόπο. Ο τρόπος που απάντησες τώρα όμως έχει να κάνει με το τι σκέφτηκες να απαντήσεις. Ενώ έθελες να προστατεύσεις το εγώ σου, έθελες να τα έβρεις με εκείνον το άτομο. Ποιος ήταν ο σκοπός που έδωκες την πληροφορία ή τούτον το χαρακτηρισμό τέλος πάντων στο άτομο. Ή σκέφτηκες, ας πούμε, τώρα έπρεπε να πω κι άλλα, ή έπρεπε να σκεφτώ μόνο εμένα και δεν σκεφτώ καθόλου. Ο άνθρωπος ο οποίος σκέφτεται μόνο τον εαυτό του, φυσιολογικά να απαντήσει με πιο πολύ εγωκεντρισμό, με πιο πολύ εγωισμό και να μην αναφέρει καθόλου τον άλλον. Εν τω που είπαμε και πριν, η έλλειψη ενσυναίσθησης. Άρα αν υπάρχει κάποιον εγχειρίδιο το οποίο είναι να πεις, αν θέλεις να μην είσαι ναρκιστής, ας πούμε, κάμε το πράγμα. Αν θέλεις, το να θέλεις να μένεις ναρκισιστής θέλει πάρα πολύ δουλειά, γιατί τα συγκεκριμένα άτομα τα οποία λαμβάνουν, όμως μιλούμε για άτομα τα οποία λαμβάνουν πάρα πολλά υψηλά επίπεδα ναρκισισμού, ή για τα άτομα τα οποία απλά σε κάποιες περιπτώσεις φκένει ο ναρκισισμός τους πιο ψηλά από ό,τι έπρεπε. Μιλώντας για εκείνα τα άτομα συγκεκριμένα, είναι πάρα πολλά δύσκολο τους να μπουν στη διαδικασία να μένει ναρκισιστή. Δηλαδή, πάρα πολλά δύσκολο να έρθει έναν άτομο σε ψυχοθεραπεία για να λύσει τον ναρκισισμό του. Έρχεται γιατί αντιλαμβάνεται κάτι άλλο. Μπορεί να έρχεται για κατάθλιψη, μπορεί να έρχεται και φέρονται στοιχεία της προσωπικότητας του, τα οποία όντως φέρεται να έχουν μέσα ναρκισιστικά στοιχεία. Άρα, αυτό που κάνετε εσείς ουσιαστικά είναι να βλέπετε. Δώσε να το πω. Άρα, το να βλέπεις ότι υπάρχει τούτη πάθηση σε έναν άνθρωπο, θέμα σαν σύνολο. Ότι συνεβήκαν τούτα όλα τα πράγματα, άρα υπάρχει το πράγμα πλέον σε τον άνθρωπο. Ξεκάθαρα, το να δω, ας πούμε, διάγνωση σε έναν άτομο με ναρκισιστική διαταραχή προσωπικότητας είναι πάρα πολλά μηδαμινές οι πιθανότητες. Δηλαδή, αν δεν κάνω λάθος, το ποσοστό του επιπολασμού σε γενικό πληθυσμό 0 έως 1%. Οπότε αντιλαμβάνεσαι πόσο δύσκολο είναι να δόκεις. Και γιατί είναι πολύ δύσκολο? Γιατί τούτα τα χαρακτηριστικά που σου έδωκα εγώ είναι τόσο
μεγάλο το φάσμα, εν τόσο πολύ το εύρος της πολυπλοκότητας του ναρκισσισμού, που πλέον η διαταραχή, σαν διαταραχή, κατακρίθηκε πάρα πολλά. Οπότε πλέον μιλούμε για χαρακτηριστικά, δηλαδή έναν άτομο φέρει υψηλά ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά και έναν άτομο φέρει πολλά χαμηλά ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά και έναν άτομο έχει τον balance του. Η συμμετρική εμπειρία που μιλούμε. Ο υγιής ναρκισσισμός είναι το balance, ο οποίος πρέπει ο κάθε ένας από εμάς να τον έχει. Πώς τον βρίσκεις τούτον όμως? Τι είναι, πώς είναι. Πώς βρίσκεις τον balance, ας πούμε? Εξαρτάται από τις εμπειρίες. Ενώ το πώς αυξάνονται τα επίπεδα του ναρκισσισμού μου και πώς μειώνονται τα επίπεδα του ναρκισσισμού μου. Έτσι ξυπνώ μια μέρα και γίνεις ναρκισσιστής. Ναι. Κάτι μου συμβαίνει, κάτι συνέβηκε βασικά, όχι κάτι μου συμβαίνει. Τώρα θέλεις να το πάρουμε αρχικά από τον υγιή ναρκισσισμό, να πούμε ότι ο ναρκισσισμός αρχικά, να πούμε ότι έχει πάρα πολλά άτομα τα οποία είναι όμορφα, έχει πάρα πολλά άτομα τα οποία είναι ευφυές, είναι επιτυχημένοι, είναι ικανοί άνθρωποι. Το ζήτημα όμως είναι πώς χειρίζουμε τούτα τα χαρακτηριστικά, πώς χειρίζουμε την πραγματικότητα δηλαδή που έχω μέσα μου. Δηλαδή, για παράδειγμα, είμαι έναν άτομο ευφυές. Πώς εγώ αξιολογώ τα χαρακτηριστικά, πώς τα οριοθετώ, πώς οριοθετούμε στον κόσμο και πώς τα χειρίζομαι. Το μεγαλύτερο ζήτημα για να έχω έναν υγιής ναρκισσισμό είναι να βάλω όρια σε τούτα τα χαρακτηριστικά. Ναι, αντιλαμβάνομαι. Ναι, είμαι περήφανος για εκείνο που είμαι. Αλλά χρησιμοποιώ το για να πάρω δικά μου μικροεγωιστικά συμφέροντα ή κάνω το όντως για μένα. Οπότε ο υγιής ναρκισσισμός έχει να κάνει λίγο με το είμαι περήφανος για μένα, αξίζω εκείνο που είμαι, αγαπώ εκείνο που είμαι, αλλά μπορώ να δω αγάπη και σε άλλον. Αγαπώ να φροντίζω τον εαυτό μου, άρα μπορώ να φροντίζω και άλλους. Άρα έχει να κάνει και λίγο με το άλλο. Δεν έχει να κάνει μόνο με μένα. Να σου πω τι συμβαίνει μες στο μυαλό μου τώρα. Που τούτα που μας είπες τώρα, χρειάζεται αναγνώριση στο άτομο σου, σε σέναν, να αναγνωρίσεις ότι μπορώ να αγαπήσω, όχι, αγαπώ τον εαυτό μου, αλλά μπορώ να αγαπήσω και κάποιον άλλον, ας πούμε, ή να φροντίσω κάποιον άλλον. Ναι, το να υπενθυμίζεις όμως το εαυτό σου ότι είσαι πετυχημένος, καταφέρες τα, μπράβο σου, κάμε... πήγαινε και στην αγάπη και μετά πήγαινε στη φροντίδα. Πώς είναι εγωιστικό το πράγμα, ρε. Ενώ πώς είναι να κοντρολάρω. Είπαμε πριν ότι ο ναρκισσιστής λέει ότι πιτώσαρα. Εντάξει, μες στο μυαλό μου τώρα σκέφτομαι ότι πριν είχαμε πει ότι κοινός που πιστεύει ότι είναι ο καλύτερος, ας πούμε, θέλει στη συνέχεια να του το επιθυμίζουν, ότι μπράβο σου, είσαι ο καλύτερος και πρέπει να τύχει κάποια άλλη αντιμετώπιση. Επιβεβαίωση, ναι. Παρ' όλα αυτά, το να αναγνωρίσεις και να κάνεις έναν balance ναρκισσιστή, πρέπει να απαιτήσει και αναγνώριση των πραγμάτων όμως. Δηλαδή, πρέπει και να αναγνωρίσει ότι είσαι φιέστατος, μπράβο σου. Από ό,τι φαίνεται, είσαι λίγο πιο έξυπνος από τους υπόλοιπους ή είσαι λίγο πιο, ξέρω εγώ, whatever. Άρα, τούτο είναι και λίγο παγίδα στο ότι αυξάνει και λίγο τα δικά σου, τα μπράβο, ας πούμε. Είναι λίγο κακό τούτο. Γιατί δεν φτάνεις να κάνεις το αντίθετο. Κατάλαβες τη ερώτηση μου, ρε? Ναι, νομίζω. Νομίζω κατάλαβα. Οφείλουμε ο κάθε ένας από εμάς να αναγνωρίζουμε σε έναν άτομο τις επιτυχίες του, αλλά και στον εαυτό μας, και τις επιτυχίες του και τα κατορθώματα του, και αν είναι πιο ευφύης και αν είναι πιο ικανός. Και οφείλουμε να το κάνουμε τούτο. Τώρα, σαν άτομο, ξαναλέω ότι εάν προσπαθώ με τον τρόπο να πάρω το σχόλιο το δικό σου για να καλύψω δικές μου ανάγκες και δικές μου ανασφάλειες, δηλαδή δικά μου συμφέροντα, όπως είπα και πριν, είναι πάρα πολλά διαφορετικό. Μπαίνουμε σε ένα άλλο τρυπάκι. Που σίγουρα τούτον εσύ θα το καταλάβεις. Ενώ δεν να έρθω εγώ να σου πω τώρα είσαι όμορφος. Εσύ να καλύψεις το κενό σου. Εσύ να καλύψεις την ανάγκη που ήθελες. Αλλά εγώ δεν να το καταλάβω αυτή τη στιγμή. Μικρά καθημερινά στοιχεία, τα οποία όμως δηλώνουν ξεκάθαρα ότι τούτον έχει να κάνει λίγο με ναρκισσισμό.
Τώρα σίγουρα να νιώσω ωραία άμα μου πεις είμαι όμορφη. Σίγουρα να νιώσω ωραία άμα μου πεις wow, καταφέρες τα, μπράβο σου. Παρ' όλα αυτά όμως. Αλλά μετέπειτα, Ναι. κατά τη διάρκεια της συζήτησης, κατά τη διάρκεια της σχέσης, κατά τη διάρκεια της κοινωνικής επαφής, τέλος πάντων, να αντιληφθώ ότι κάτι πάει λάθος. Okay. Είναι πολύ δύσκολο να καταλάβεις πότε ένας άνθρωπος ξεφεύγει από τα όρια. Νομίζω πολύ δύσκολο, ρε. Είναι. Είναι ένα χωτικό, να σου πω. Είναι. Εντάξει, οκ. Ωραία. Άρα καταλάβαμε σε γενικά πλαίσια, εβάλαμε τη λέξη ναρκισσισμός και πάμε να δούμε τώρα πώς χειριζόμαστε, πώς θέλεις να το προχωρήσουμε, πώς θέλεις να προχωρήσουμε τη συζήτηση. Θέλεις να δούμε... Πώς το χειριζόμαστε. Okay. Πώς το χειριζόμαστε. Πάρα πολλά καλή ερώτηση. Ευχαριστώ. Αρχικά, για να χειριστείς την οποιαδήποτε κατάσταση, πρέπει να την αναγνωρίσεις ο ίδιος. Που σου είπα πριν ότι πάρα πολλά δύσκολο να την αναγνωρίσεις σαν άτομο. Οπότε, για να τη χειριστείς, θέλεις πάρα πολύ δουλειά με τον εαυτό σου και σίγουρα αν πάει σε κάποιον ειδικό να μιλήσεις, πάλι μιλώ για άτομα με πάρα πολλά υψηλά επίπεδα, αν πάει σε ειδικό να μιλήσεις, θα πάει με τούτη την έννοια, δεν θα πάει με τούτον το. Να πάει με το ότι είπε μου, ξέρω εγώ, φίλος μου να έρθω γιατί πιστεύει ότι είμαι πολλά επιθετικός. Γιατί είσαι επιθετικός, τι συμβαίνει, τι προϋπήρχε. Οπότε αν θέλει πάρα πολύ δουλειά να δουλέψεις με έναν ναρκισσιστή, γιατί αν ο ίδιος αναγνωρίσει ότι τούτα τα στοιχεία παίρνουν τον πίσω στις επαφές του, στη ζωή του, στο επάγγελμα του, δεν μπορείς να κάνεις τίποτε έτσι. Okay. Οποιαδήποτε διαταραχή είναι, ενώ δεν έχει να κάνει μόνο με τον ναρκισσισμό. Okay. Αν είσαι σε μια σχέση η οποία αντιλαμβάνεσαι ή όχι, μάλλον το άτομα που μας ακούν τώρα, πες ότι είσαι σε μια σχέση. Είμαι εγώ σε μια σχέση και βλέπω ότι ίσως ο σύντροφος μου να έχει τούτα τα χαρακτηριστικά και να μην το γνωρίζει. Εγώ το να μείνω σε τούτη τη σχέση είναι δύσκολο μάλλον είναι πιο εύκολο να φύγω από τη σχέση παρά να προσπαθήσω να του δείξω σαν ανειδίκευτος που είμαι ότι ξέρεις έγινε το πράγμα, έχεις τα χαρακτηριστικά. Κατάλαβες τι ερώτηση? Ναι, κατάλαβα. Σίγουρα είναι πάρα πολλά. Πάντα είναι πιο εύκολος ο δρόμος του φεύγω παρά του να μείνω. Άνθρωποι οι οποίοι έμειναν σε σχέσεις με έναν άτομο το οποίο έφερε υψηλά ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά, σίγουρα περάσαν πολλά δύσκολα. Ενώ γιατί στην αρχή τούτοι οι άνθρωποι, όταν είσαι σε σχέση με έναν ναρκισσισμό, τούτοι οι άνθρωποι παραδόξως είναι οι δήμονες στην αρχή της σχέσης. Δηλαδή, κάμουσε να πιστεύεις ότι είσαστε πολλά ταιριαστοί, κάμουσε όντως μπορεί να ξεφεύγουν και τύπου να σου δείχνουν ότι όντως θαυμάζουν σε από την αρχή. Κατά τη διάρκεια όμως της σχέσης, ξεκινούν να ασχολούνται μόνο με τους ιδίους, να με σε ακούν, να νιώθεις δηλαδή ότι πλέον να ακούνται οι ανάγκες σου, όπως σου είπα πριν, με διαλήψη ενσυναίσθησης. Άρα αντιλαμβάνεσαι ότι χειρίζεται σε με κάποιον τρόπο. Οπότε το να αφήσεις που μια σχέση η οποία να σε κάνει που την αρχή να δεθείς, πολλά δύσκολο. Αλλά όταν το κάνεις και ευκείς που τον κύκλο που δημιουργήθηκε γύρω από έναν ναρκισσιστή, να δεις λίγο πιο καθαρά, να δεις τα στοιχεία που λες, τούτον όντως ήταν. Ναι, κατάλαβα. Οκ. Πολλά καλά, ρε. Ψυχήσες μας καμπόσο. Όχι, ήθελα να σας συγχύσω, ήθελα να το ξεκάθαρο. Όχι, εντάξει, καταλάβαμε. Ωραία, άρα καταλάβαμε το τι είναι, σε εισαγωγικά καταλάβαμε, σε γενικά πλαίσια καταλάβαμε το τι είναι. Πάμε να δούμε πώς πηγάζει το πράγμα. Ωραία. Έχω να πω ότι από την ηλικία των 6 μηνών έως και το πρώτο έτος ενός βρέφους ξεκινούν οι πρώτες διεργασίες που αφορούν τον ναρκισσισμό μας. Τόσο μικρή. Στην ηλικία, σε εκείνο το ηλικιακό στάδιο, το άτομο, το βρέφος βασικά, ξεκινά να αποχωρίζεται την μητέρα του. Ξεκινά να λειτουργά σαν ξεχωριστή οντότητα. Θέτει τα όρια του. Άρα γίνεται μια φυσιολογική διαδικασία εξατομίκευσης. Ο ναρκισσισμός αναπτύσσεται σε περίπτωση που τούτη διαδικασία αποτύχει. Δηλαδή, πώς αποτυχάνει? Εάν έχω ένα γονέα, ο οποίος είναι επικριτικός,
πολλά υποτιμητικός. Ένας γονέας ο οποίος θα χαρεί με τα επιτεύγματα μου, σαν βρέφος, τα πρώτα κιόλας επιτεύγματα, το μωρό παθαίνει ένα ναρκισσιστικό πλήγμα. Λέει σου τώρα τι συμβαίνει. Έκανα κάτι μόνος μου, δεν τα καταφέρα, δεν ήταν τίποτε για κοινούς. Εξίσου και ο επικριτικός και ο υποτιμητικός γονέας, ο οποίος δεν τον αφήνει, δεν τον ενισχύει να μάθει που τα λάθη του. Αντιθέτως, εκθέτει τον με το να του μιλήσει υποτιμητικά ή να του μιλήσει με προσβλητικών τρόπων, εκθέτει τον στο λάθος του με πολλά ντροπιαστικών τρόπων. Άρα ακόμα ναρκισσιστικό πλήγμα για το παιδάκι. Οπότε μεγαλώνοντας τον το άτομο, αναπτύσσοντας, θα μπει ομαλά στο οικογενειακό και μετέπειτα στο κοινωνικό σύνολο. Αντιθέτως, να λειτουργεί και ο ίδιος με τον τρόπο στα λάθη του. Δηλαδή, είναι πολλά σκληρός στο ότι έκαμε λάθος. Είναι πολλά δύσκολο του να αποδεχτεί ότι δεν είμαι τέλειος, όντως, έκανα πολλά μεγάλο λάθος, αλλά δεν το πιστεύω, δεν το αποδέχομαι ότι είναι ούλα τέλεια, δεν είμαι εγώ εκείνος που πρέπει να είμαι, ας πούμε. Επίσης, αντιλαμβανόμαστε πόσο καθοριστικός αρχικά είναι ο ρόλος των γονέων σε αυτή τη φάση, που πόσο σημαντικό ρόλο παίζουν στη ζωή μας. Έως και 2 χρονών το παιδάκι είναι πάρα πολύ ευαίσθητο στην κριτική. Οπότε αν έχω ένα γονέα ο οποίος οι συμπεριφορές του είναι σαδιστικές, όταν μεγαλώσει το παιδάκι, να λειτουργά και ο ίδιος προς τον εαυτό του με τον ίδιο τρόπο. Σαδιστικά. Γιατί έκανα λάθος. Δεν το αποδέχομαι ότι έκανα λάθος. Οπότε τούτον παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο στη μετέπειτα προσωπικότητα του τούτου του μωρού, τι κάνει παρακάτω, πώς λειτουργεί παρακάτω, πώς λειτουργεί στις σχέσεις του παρακάτω. Οκ. Ρε, είναι πολλά μαγικό το ότι ένα μωρό το οποίο γεννήθηκε πριν 2 μήνες, ας πούμε, που την αρχή, ας πούμε, να νιώθει δηλαδή, να σου πω γιατί ενθουσιάστηκα γιατί το μυαλό του μωρού την που γεννιέται, πώς είναι, έτσι είναι ολοκληρωμένο. Ναι. Άρα, πώς μπορεί να παράξει τα συναισθήματα που τη στιγμή που ακόμα το μυαλό δεν είναι ολοκληρωμένο. Δηλαδή, τον άρχισε να μου λέει ότι ένα μωρό, ας πούμε, των 6 μηνών, νιώθει, έκαμε ένα επίτευγμα για και ο γονεί του δεν το επιβραβεύσαν όπως έπρεπε. Δημιουργά του έναν αλφα πρόβλημα, ας πούμε, σε εισαγωγικά. Δημιουργά του έναν αλφα στρες, ας πούμε, whatever. Είναι πολύ ανησυχητικό. Βασικά, είναι πολύ ανησυχητικό που την ώρα που μαθαίνεις ότι είσαι έγκυος. Τόσο σημαντικό είναι που τη στιγμή που νιώθεις ότι έχεις κάτι μέσα στην κοιλιά σου, μεγαλώνει μαζί σου. Μαθαίνει με τον τρόπο που είσαι εσύ. Λειτουργεί με τον τρόπο που είσαι εσύ. Που τη στιγμή που φκένει από μέσα στην κοιλιά σου, ξεκινά, που την ίδια στιγμή ξεκινά να περνά μια διαδικασία εξατομίκευσης. Ξεκινά να λειτουργά μόνος του. Αλλά το ζήτημα είναι είσαι εσύ. Δηλαδή, επίσης, αν έχω ένα γονέα που ενισχύει μου μόνο τα θετικά μου. Δηλαδή, τονίζει μου τα επιτεύγματα μου πάρα πολλά και κρατάμε πολλά προστατευμένο σαν παιδάκι. Είναι πολλά φυσιολογικό το παιδάκι μεγαλώνοντας να εγκλωβιστεί σε μια εικόνα που δεν είναι. Να προσπαθεί να καλύψει τις προσδοκίες των γονιών του που στην τελική ο ίδιος μπορεί να μην είναι για να είναι οι γονείς του. Αλλά ο ίδιος μέσα του είναι είναι χαρούμενος για την εικόνα που είναι. Άρα τούτον που συμβαίνει τώρα που βλέπουμε την έξαρση που είπαμε στην αρχή, παίζει και παίζουν το ρόλο του. Βασικά, τούτοι που είμαστε τώρα, τούτοι όλοι που λέμε ότι έχουμε θέματα, είναι οι γονείς μας που φταίνουν. Σε ένα μέρος. Ισχύει, σε ένα μέρος. Αλλά κρατήσαμε το λίγο του φταίνει οι γονείς μου που μεγάλωσα έτσι. Παίζουν πάρα πολλά καθοριστικό ρόλο, παίζουν πάρα πολλοί όμως παράγοντες ρόλο. Τώρα όμως εσύ που μεγάλωσες και βλέπεις και αναγνωρίζεις όμως τα χαρακτηριστικά, δικαίωμα σου θα τα δουλέψεις ή όχι. Οπότε πλέον δεν φταίνει οι γονείς σου. Σωστά. Αλλά κάποιος ο οποίος μεγαλώνει 20-22 χρόνια σε τα θέματα μπορεί, εάν και εφόσον το αναγνωρίσει, μπορεί να το δουλέψει. Φυσικά. Και να σταματήσει να είναι, ας πούμε. Θα σταματήσει να είναι, απλά να μπαλανσάρει. Ναι, απλά θα χρειαστεί χρόνο. Οτιδήποτε πρόβλημα μας χρειάζεται χρόνο. Δηλαδή, δεν ξυπνώ μια μέρα και είμαι καλά. Πόσον κιόλας έναν άτομο το οποίο δεν μπορεί καν να αντιληφθεί ότι όντως έχω πρόβλημα. Γιατί είναι πάρα πολλά δύσκολο τους. Οκ. Ωραία. Άρα, φτάσαμε στο ότι γεννήθηκε ένα παιδί.
πρέπει να προσέχουμε να μην δημιουργήσουμε τα προβλήματα, να μην δημιουργήσουμε τα ερεθίσματα σε το μωρό. Σωστά. Εάν και εφόσον μεγαλώσουμε όμως, πώς προχωρούμε. Δηλαδή, έφτασε και είχε μια ολοκληρωμένη ηλικιακή. Μεγάλωσε τέλος πάντων σωστά, σε σωστά πλαίσια. Αργότερα, άμα γίνει 18, το άτομο, πώς συνεχίζει η ανάπτυξη του προς τον ναρκισσισμό, ας πούμε. Να σου πω ότι κυρίως τη διαταραχή, επειδή είναι διαταραχή προσωπικότητας ο ναρκισσισμός, εμπού τα 18 και μετά που το αντιλαμβάνεσαι παραπάνω. Εννοώ, εμπού τα 18 και μετά που φαίνονται τα χαρακτηριστικά σου πιο έντονα. Οπότε πώς προχωρά ο ίδιος ξέρει. Ενώ εάν τα ερεθίσματα του συνεχίζουν να είναι αρνητικά, συνεχίζουν να μην τον αφήνουν να αναγνωρίσει ότι όντως κάτι μου συμβαίνει. Δηλαδή, γίνεται να αντιδρώ με τον τρόπο και να μην το καταλαβαίνω. Δικαίωμα του πώς είναι να προχωρήσει. Δικαίωμα του να θέλει να μείνει όπως είναι. Δικαίωμα του να του αρέσει κιόλας τούτον που είναι, ας πούμε. Αλλά και δικαίωμα του να αναγνωρίσει ότι κάτι κάνω λάθος και πρέπει να το δω. Μα μπορείς μόνο σου να το αναγνωρίσεις το πράγμα. Δύσκολο, αλλά από τις σχέσεις μας, από τις επαφές μας, που αν έχω ανθρώπους που με αγαπούν, όντως να έρθουν να μου πούν, ξέρεις, ενώ δεν χρειάζεται να πάει σε ένα ψυχολόγο. Καλή συμβουλή. Δεν χρειάζεται να πάει σε ένα ψυχολόγο να σου πει. Και οπότε θα πάει σε ένα ψυχολόγο να σου πει έχεις πρόβλημα. Ενώ καμία σχέση. Είναι εσύ ο ίδιος που να έρθει και να του πει, ξέρεις, συμπεριφέρομαι με τον τρόπο και μου αρέσκει. Αλλά τούτον να σε βοηθήσει κάποιος άλλος λογικά να το αντιληφθείς. Άρα προσέχετε με ποιους κάνετε παρέα μας. Οκ. Πολλά ωραία ρε. Πάρα πολλά ωραία. Τι άλλο πρέπει να προσέξουμε σαν άνθρωποι, πώς μπορούμε να προφυλαχτούμε, ας πούμε, που τούτες τις ενέργειες που έρχονται σε εμάς, που τα 18 μάτσο μετά, καταλάβαμε ότι παλανσάρουμε λίγο την κατάσταση ή τουλάχιστον έχουμε comments που το κύκλο μας ότι προσέχουμε τούτα που κάνουμε. Πώς εντζήνω που σκεφτούμαστε, πώς εντζήνω που να μας βοηθήσει μάλλον να κάνουμε μια ασπίδα και να προσέξουμε τα πράγματα που δεχούμαστε πλέον, να πούμε ότι κοίταξε τούτα είναι, πρόσεχε, τούτος δάμε ο άνθρωπος είναι έτσι, είναι και να σε επηρεάσει, ας πούμε. Ή τούτο δάμε που συμβαίνει τώρα, είναι σωστό, καλύτερα να σταματήσει, ας πούμε, κτλ. Πώς προσεγγίζεται από ένα ψυχολόγο το ζήτημα, ας πούμε. Γενικά, πώς θα ήταν, πώς είναι, να σου πω ένα παράδειγμα και να το προσομοιώσεις στην απάντηση σου, αν σε βοηθήσει, στο πώς να απαντήσεις. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει κατάθλιψη, ας πούμε, λέει του, κοίταξε, αν έχεις κατάθλιψη, εύκολα λίγο έξω, δεν έκανε ανοικείο βασίλεμα, πιένε λίγο στη θάλασσα κτλ. Άρα δίνεις του κάποια ερεθίσματα στο να μπορέσουν να μειώσουν τις ορμόνες, εσύ ξέρεις καλύτερα το τι είναι. Αλλά με βάση τούτα που γνωρίζουμε εμείς τώρα, που τούτα που μας είπες, πώς μπορεί έναν άτομο το οποίο θέλει να κρατήσει έναν balance, να προφυλάσσεται από άτομα τα οποία ή που συνθήκες ή που ενέργειες ή που whatever προκαλούν τούτα τα συναισθήματα και πρέπει να έχει τον νου του και να μην τα δεχτεί. Πάρα πολλά ωραία ερώτηση. Έχει να κάνει με το πόσο δουλεύεις με τον εαυτό σου. Πόσο όρια βάλεις του εαυτού σου και πόσο οριοθετείς τους άλλους και τα ερεθίσματα που σου έρχονται. Δηλαδή, πώς είναι να βάλω όρια. Πολλές φορές πιάνουμε τον εαυτό μας να με λέμε νόη, γιατί αγαπούμε έναν άνθρωπο πολλά, ας πούμε. Κάνουμε το μια, κάνουμε το ακόμα μια, κάνουμε το ακόμα τρεις. Την τρίτη φορά αρκευκούμε και νιώθουμε ότι κάτι εμπιάνουμε εμείς. Κάτι συμβαίνει με εμάς, που στην τελική εμείς κάνουμε το λάθος, που εθέτουμε το όριο την ώρα που θέλω εγώ να πω όχι. Μόνο να βάλεις όρια του εαυτού σου και οριοθετήσεις και τους άλλους με τον τρόπο, γιατί ό,τι νιώθεις για τον εαυτό σου, δίνεις και την ενέργεια στον άλλο. Δηλαδή, αν εγώ νιώθω καλά με τον εαυτό μου, να νιώθει και ο άλλος καλά με εμένα. Αν εγώ όμως του δείξω ότι είμαι έτσι και έτσι, εκείνος να μπορεί εύκολα να βρει πρόσφορο έδαφος, να έρθει κοντά μου και να κάνει ό,τι που θέλει εκείνος. Να επιβάλλει, ας πούμε. Ναι, οπότε κάποιες φορές γίνεται και ασυνείδητα το να με χειριστεί ένας άνθρωπος και να εκμεταλλευτεί. Κάποιος ο οποίος είναι αδύναμος χαρακτήρας, πώς είναι στα θέματα ναρκισσισμού, όταν κάποιος είναι αδύναμος σαν χαρακτήρας, είναι πολλά λίγο ναρκισσιστής ή δεν έχει να κάνει καθόλου την αναλογία. Υπάρχουν πάρα πολλές παραλλαγές του ναρκισσισμού. Οπότε γι' αυτόν και καταργήθηκε και καταρρίφθηκε η διαταραχή ως διαταραχή.
έχει να κάνει με το ότι όταν είμαι αδύναμος χαρακτήρας δεν έχω καθόλου ναρκισισμό. Γιατί όπως είπαμε πριν, αν έχω έναν υγιής ναρκισισμό, ξέρω και να έχω αυτοεκτίμηση, Σωστά. και να ξέρω και να λειτουργώ για μένα και να είμαι περήφανος για μένα. Που τη στιγμή που είμαι αδύναμος χαρακτήρας και μπορώ να αναγνωρίσω τα βασικά πάνω μου, τα επιτεύγματα μου, το ποιος είμαι, πολλά φυσιολογικό ο ναρκισισμός μου να είναι πολλά χαμηλός. Οκ. Είμαι πολλά χαρούμενος που κάνω ερωτήσεις και έχω απαντήσεις που... Οπότε τώρα που σήμερα να σε ρωτώ πολλά πράγματα. Οκ, άρα είναι σημαντικό να γνωρίζουμε σαν άνθρωποι ότι αν έχουμε χαμηλή αυτοεκτίμηση, τότε μάλλον έχουμε και πολλά χαμηλόν ναρκισισμό. Εν τούτο που μας είπες τώρα σε γενικές γραμμές, όχι σε... Ναι, ακριβώς, γιατί όπως είπαμε πριν, ο υγιής ναρκισισμός είναι η δύναμη που προάγει την αυτοεκτίμησή μας, την υγιής αυτοεκτίμησή μας. Οπότε, σε περιπτώσεις που έχω πάρα πολλά χαμηλών ναρκισισμό, είναι πολλά φυσιολογικό να μην εκτιμώ το τι είμαι, το ποιος είμαι. Συνάδει πάντα, αλλά σίγουρα έχει να κάνει πάρα πολλά με τον ναρκισισμό μας. Που όλοι πολλοί είναι λίγο έχουμε. Ναι. Μέρος της ζωής μας. Ναι. Οκ. Είπαμε για τα άτομα τα οποία έχουν χαμηλή αυτοεκτίμηση, ότι συνάγεται ότι έχουν και χαμηλό ναρκισισμό. Τα άτομα που έχουν θυμό μέσα τους, τι αναλογεί στον ναρκισισμό? Να σου πω ότι τούτα τα δύο χαρακτηριστικά, τούτα τα δύο, το θυμό σε συναίσθημα, συνδυάζονται άρρηκτα, πάρα πολλά συνδεδεμένα. Γιατί σκέφτομαι έναν άτομο, όπως σας είπα και πριν, με υψηλό ναρκισισμό. Δηλαδή σκέφτομαι όλα τα χαρακτηριστικά, τον εγωκεντρισμό του, την απέτηση του θαυμασμού, το να εκμεταλλεύουμε τους άλλους για να παίρνω τζον που θέλω εγώ. Σκέφτου να συνδέεται με το θυμό. Δηλαδή, οι συγκεκριμένοι άνθρωποι όταν έχουν υψηλά επίπεδα ναρκισισμού έχουν στάνταρ υψηλά επίπεδα θυμού. Και γιατί? Όχι απλά θυμό. Μιλούμε για ναρκισιστική οργή. Δηλαδή, ο θυμός τους είναι πάρα πολλά δυσανάλογος με το πρόβλημα. Το πρόβλημα μπορεί να είναι πάρα πολλά μικρό. Το πρόβλημα μπορεί να είναι τόσο μικρό που ο ίδιος να μην το αντιλαμβάνεται, απλά γιατί είναι τόσο χαλασμένη, είναι τόσο ευθραυστή εικόνα μέσα του, που ένα comment σου να ένιωσε τόσο ταπεινωμένος, να ένιωσε ότι έμπιανω το θαυμασμό που ήθελα τώρα. Πυροδοτείται, ας πούμε. Οπότε η πρώτη κίνηση του θα είναι ο θυμός του. Και κυρίως οι άντρες που εμφανίζονται πιο ναρκισιστές που τις γυναίκες, η έκφραση του θυμού τους είναι παραπάνω λεκτική. Είναι παραπάνω το να σε ταπεινώσουν, αλλά να σε ταπεινώσουν με πάρα πολλά άσχημων τρόπων. Όχι απλά να σου πούν ένα comment και τέλος. Να σε ταπεινώσουν τόσο πολλά που να σε ρίξουν πιο κάτω από τους ίδιους. Κατάλαβα. Πολλά δυσανάλογο. Άρα πάλι πρέπει να προσέχουμε την αυτοεικόνα μας. Ναι. Άρα αν είσαι εσύ σίγουρος ότι η προσωπικότητα σου σωστή, έχεις αυτοεκτίμηση, αυτοεικόνα κτλ. Θα αφήσεις τον άνθρωπο να σου κάνει τούτα τα πράγματα, ναι. Να το δεις, κιόλας αν είσαι σε ρομαντική σχέση, να πεις καλά που το πράγμα αν έχει τον ούλο, γιατί να το σκεφτείς λίγο, αλλά να πεις δεν είναι τίποτα, πάμε παρακάτω. Αλλά στις πολλές φορές που να το βλέπεις και να λες καλά, γιατί είναι τόσο έντονος ο θυμός. Κάτι συμβαίνει, κάτι νιώθει τούτος ο άνθρωπος και βιώνει τόσο πολύ θυμό. Οπότε είναι ένα πολλά εμφανές το γεγονός ότι κάτι νιώθω τώρα και βιώνω τόσο πολύ θυμό. Τώρα αν εσύ είσαι έτοιμος να το συζητήσεις με τον άνθρωπο σου για να του πεις ξέρεις τι σου συμβαίνει, γιατί είναι τόσο θυμός, ή αν επιλέγεις να αφήσεις, ένα άλλο πράγμα. Ναι. Άρα ο θυμός έρχεται ανάλογος με τον ναρκισισμό του. Σωστά. Όσο πιο ψηλός είναι ο ναρκισισμός, όσο πιο ψηλός είναι ο θυμός. Ο ρομαντισμός. Ωραίος. Ρομαντισμός. Δεν έχει να κάνει καθόλου με τον ναρκισισμό, ενώ είναι ένα άλλο part, αλλά αν σκεφτούμε τις ρομαντικές σχέσεις, οι οποίες είναι ένας τύπος δεσμού, ο οποίος καλύπτει έναν συνεχές με έρωτα, με κατανόηση, με αφοσίωση, με αγάπη και στοργή. Σκέφτομαι έναν άτομο το οποίο έχει υψηλά επίπεδα ναρκισισμού. Και από τούτα ούλα καλύπτει.
Ενώ οι συγκεκριμένοι άνθρωποι επιλέγουν συντρόφους πολλές φορές, μιλώντας πάλι για άτομα με υψηλά επίπεδα, έτσι, για να είμαστε ok. Πάρα πολλές φορές επιλέγουν συντρόφους όχι με γνώμονα την αγάπη. Με γνώμονα τι έχω να πάρω από τούτο. Τι είναι να κερδίσω εγώ από τούτο. Τούτος ο σύντροφος εντρόπαιο για μένα μπορεί να σταθεί δίπλα μου. Ναι. Ενώ ο ίδιος με μένα έχουμε το ίδιο επίπεδο. Οπότε πολλές φορές να αντιληφθείς ότι στη συνέχεια της σχέσης, γιατί όπως σου είπα και πριν, είναι οι δήμονες. Η γοητεία τους, η κοινωνική τους εμπιστοσύνη, ο τρόπος που να σου συμπεριφερθούν στην αρχή για να σε κάνουν να νιώθεις και εσύ έτσι όπως εντζίνει. Αλλά μέσα τους λες σου κατά κάποιον τρόπο κακομοίρα μου, ενώ εγώ είμαι σκαγιάνωτερος. Ναι. Και αν θέλω φεύγω, ας πούμε, και μείνεις και ζαμέση, ας πούμε. Ναι. Οπότε ρε Ιωάννα μου, καταλαβαίνουμε μάλλον ότι είμαστε σε μια ρομαντική σχέση και υπάρχουν τούτα τα προβλήματα. Υπάρχει κάποιος ο οποίος έχει αυξημένες τούτες τις ιδέες μέσα στο μυαλό του και δημιουργά πρόβλημα στη σχέση. Τι κάνουμε, πώς το αντιλαμβανόμαστε το πράγμα. Με βάση τα χαρακτηριστικά που είπαμε, ερχόμαστε και σε συμπεριφορές πλέον μέσα στη σχέση. Δηλαδή, πρώτη συμπεριφορά, εντός που είπα και πριν, ότι είναι πολλά έντονη η σχέση που νωρίς. Δηλαδή, είναι ένα άτομο που έχει όντως υψηλά ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά, να εμφανιστεί στην αρχή της σχέσης ως κάτι πάρα πολλά όμορφο, ως κάτι πάρα πολλά επιθυμητό προς εσένα. Κατά τη διάρκεια όμως, και το συναίσθημα είναι πολλά έντονο το δικό σου. Ασυνείδητα, χωρίς να το αντιλαμβάνεσαι εσύ, είναι πολλά έντονο το συναίσθημα σου. Να νιώθεις ότι ξέρω το χρόνια. Okay. Σε έτσι σημείο. Στη συνέχεια όμως, κατά τη διάρκεια της σχέσης, να καταλάβεις ότι το συναίσθημα δεν έχει διάρκεια. Υπάρχει δηλαδή, στην αρχή μπορεί να νιώθεις ότι ήβρα την αδερφή ψυχή μου και μετέπειτα κάπου να το χάνεις, να νιώθεις τώρα τι είναι, έχει συναίσθημα για μένα. Επίσης, το άλλο που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να νιώθεις ότι πλέον σε ακούει. Να νιώθεις δηλαδή ότι μιλάς και εκείνα που λέεις δεν τα αντιλαμβάνεται όντως. Ή θα σου το δίνει να το καταλάβεις. Μπορεί όντως να το αντιλαμβάνεται ο ίδιος, αλλά θα σου το δω και πίσω, γιατί... Δεν τον κόφτει. Όχι, δεν τον κόφτει. Δεν θα ασχοληθεί με σένα. Θα ασχοληθεί με τις ανάγκες σου. Θα ασχοληθεί με τα θέλω σου. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιήσουν και κακόβουλα σχόλια. Δηλαδή, εάν ρωτήσεις, ας πούμε, για παράδειγμα, πώς είμαι μέσα σε το φόρεμα, θα σου απαντήσει τύπου «Wow, είσαι πολλά ωραία μέσα σε το φόρεμα». No. Το comment του είναι απλά καθαρά. Είναι καλό, ας πούμε. Ναι. Απλά γιατί θέλει εκείνος να είναι η εξέχουσα προσοχή στη σχέση. Μπορεί να είναι ειλικρινής όμως. Ενώ αν είναι ειλικρινής. Άλλο. Μιλούμε για υψηλά επίπεδα. Εντάξει, ναι. Οπότε, ναι, χρησιμοποιούν μια συγκεκριμένη τεχνική που ονομάζεται gaslighting. Τούτη συγκεκριμένη τεχνική κάνεις να αμφισβητείς τα δικά σου τα θέλω. Να αμφισβητείς αν όντως είσαι τούτο που είσαι. Δηλαδή, σκέφτεσαι και ξανασκέφτεσαι αν όντως εγώ είμαι το λάθος. Δηλαδή, ασυνείδητα τους λόγων του ναρκισσισμού τους κάνουν σε να λέεις φταίω για ούλ. Πάρα πολλές φορές που είναι ένα άτομο το οποίο έχει τόσα ψηλά ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά να σε κάνει να νιώσεις ότι εσύ φταίεις με τον τρόπο του. Άρα είναι ακόμα μια συμπεριφορά τούτη. Όπως επίσης, θα είσαι σίγουρος για τις αποφάσεις σου. Να αμφισβητείς συνέχεια τον εαυτό σου. Γι' αυτό να μπεις σε μια διαδικασία να σκεφτείς για σένα πλέον. Να πεις, τι έκανα τώρα. Όντως, ενώ εγώ ευθέα. Στην τελική όμως μπορεί και να μην ευθύνες. Που σίγουρα παίζει ρόλο το τρόπος που αντιμετωπίζουν κάποιες καταστάσεις, αλλά οι συγκεκριμένοι άνθρωποι να σε κάνουν πάρα πολλά challenge για τον εαυτό σου. Χειριστική, ρε Ιωάννα. Ναι, η τεχνική συγκεκριμένη που σου λέω είναι η χειραγώγηση τους. Είναι ο τρόπος να σε κάνουν να αμφισβητήσεις και να σκεφτείς 2 και 3 φορές αν όντως το που κάνουν είναι σωστό. Και υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που το κάνουν. Δηλαδή, είτε να σε ελαχιστοποιήσουν, είτε να κάνουν μια αντιπαράθεση με σένα. Υπάρχουν πάρα πολλοί μεθόδοι που δεν ξύπνω μια μέρα και ξέρω την τεχνική που χρησιμοποιώ. Είμαι ναρκισσιστή και ξέρω να κάνω την τεχνική gaslighting. Όχι, ασυνείδητα του τα ούλα που έρχονται. Οπότε αν το μυαλό παίζει πάρα πολύ ρόλο. Τρομακτικά πράγματα. Ευτυχώς που είμαι 27 και είμαι 18 τη στιγμή. Ξεκάθαρα. Και σκέφτομαι ασυνείδητα να ξέρω τρόπους να χρησιμοποιώ ανθρώπους. Δηλαδή
όντως τρομακτικό. Είναι. Οκ. Ήταν πολλά ωραία, ρε. Ήταν πάρα πολύ ωραία η συζήτηση μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσουν εδώ. Εγώ ευχαριστώ. Ευχόμαστε να μας ξανάρθεις, αφού έχεις θέματα να συζητήσουμε. Θέλεις κάτι να πεις σε αυτούς που μας ακούν, που αντιμετωπίζουν τούτα τα προβλήματα ή που αντιμετωπίζουν μια σχέση τώρα που αφού τελειώσαμε, συζητούσαμε με σχέσεις, θέλεις να δώσεις μια συμβουλή και να το κλείσουμε? Φυσικά. Κοινό που θέλω, σαν κι εγώ 27 χρόνων άνθρωπος, να θέτετε τα όρια σας. Να βάλετε τα όρια του εαυτού σας, να οριοθετείτε τους άλλους γύρω σας για να είσαστε εσείς καλά με το μέσα σας. Πολλά ωραία, ρε. Πάρα πολλά ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας και σε αυτό το επεισόδιο. Ραντεβού την επόμενη εβδομάδα με Τροφή για Σκέψη και να προσέχετε το μυαλό σας.